Λοιπόν, τώρα κανονικά πρέπει να σας πω ένα τραγούδι, αλλά επιτρέψτε μου πρώτα να ευχαριστήσω την κυρία Θανασία που μου έδωσε την ευκαιρία να έρθω μετά από αρκετά χρονάκια σε αυτό το χώρο του Δημοτικού της Ανατολής και να κάνω κάτι που μου αρέσει τόσο, να παίζω μουσική. Να ευχαριστήσω επίσης τον κύριο Ανδρέα που μου παραχώρησε λίγο από το χρόνο της συναυλίας και για το τραγούδι που θα ακούσετε, το οποίο το άκουσα φέτος και μου είπε μια μεγάλη αλήθεια και συγκινήθηκα όταν την άκουσα. Το τραγούδι λέγεται «Κοίτα εγώ», σε στίχους του Γεράσιμου Ευαγγελάτου, μουσική Θέμη Καραμουρατίδη και ερμηνεία από την Νατάσα Ποφίλιου. Και επειδή νομίζω πως είναι καλό να ακούμε και καμιά αλήθεια που και που, για ακούστε το. Αφιερωμένο στην Αγγελική Μαρία Κωνσταντίνα. Η παρέα μαζί σας με έκανε να δω πέρα από τον εαυτό μου. Α, δεν είπε την ώρα. Όπα, συγγνώμη.